Φωτεινή, θέλω να ξεκινήσω με μια ερώτηση που μου ήρθε κοιτάζοντας στιγμές που μοιράζεσαι από την καθημερινότητά σου με τα παιδιά και είδα πόσο πολύ παίζεις μαζί τους. Σκεφτόμουν λοιπόν ότι σήμερα οι γονείς παίζουν όλο και λιγότερο με τα παιδιά τους. Θες επειδή έχουμε αφήσει τελείως το εσωτερικό μας πεδίο, όπως λέω εγώ στην άκρη, θες επειδή οι ρυθμοί είναι αμήλικτοι, μπορεί και επειδή δεν έχουμε καταλάβει πόσο σπουδαίο είναι να παίζουμε μαζί τους. Οπότε έρχομαι να σε ρωτήσω πόσο εύκολα σου βγήκε το να παίζεις με τα μικρά σου, τι απολαμβάνεις περισσότερο να κάνεις μαζί τους και αν τελικά πιστεύεις πως εκτός από εκείνα μπορεί να ωφελείσαι και εσύ από αυτό το παιχνίδι. Βεβαίως. Βασικά, εγώ παίζω πάρα πολύ με τα παιδιά. Γιατί διαλέγω παιχνίδια τα οποία μου αρέσουν και εμένα. Φυσικά υπάρχουν κάποια πράγματα που το βαριέμαι, όπως ας πούμε το να παίξω λάβα, να αρχίσω να τρέχω μες στο σπίτι. Αυτό θα το παίξει με τους φίλους του το παιδί. Όμως υπάρχουν κάποια πράγματα που μου αρέσουν πάρα πολύ ακόμα, σαν να ήμουν παιδί. Το σκάκι, τα επιτραπέζια που παίζουμε, ούνο, πλαστελίνες, πεθαίνω. Κάποια πράγματα τα οποία και το παιδί αντιλαμβάνεται την αλήθεια μου. Δηλαδή, καταλαβαίνει ότι περνάω όντως ωραία, δεν το κοροϊδεύω εκείνη την ώρα, ούτε εγώ καταπιέζομαι. Οπότε θεωρώ λοιπόν ότι αν βρούμε κάπως όλοι το πού περνάμε καλά και τον τρόπο να περνάμε καλά παίζοντας με τα παιδιά, είναι μια χαρά. Μ' αρέσει τόσο πολύ γιατί βάζεις τη γνησιότητα, την ειλικρίνεια. Ότι δεν θα προσποιηθούμε ότι περνάμε καλά. Θα βρούμε αυτό μέσα στο οποίο πραγματικά θα περάσουμε όλοι καλά. Ακριβώς αυτό που λες. Υπέροχο. Θέλω τώρα να σε ρωτήσω για το γονεϊκό άγχος. Για αυτό το άγχος που θεωρώ ότι μοιραζόμαστε όλοι οι γονείς. Γιατί όπως λένε, από τη στιγμή που έρχονται τα παιδιά μας στη ζωή μας, η καρδιά μας χτυπάει έξω από το σώμα μας. Έχουμε μια σταθερή και μόνιμη έγνοια. Θέλω λοιπόν να σε ρωτήσω αν έχεις άγχος ως μαμά, αν έχεις φόβους, φοβίες και πώς καταφέρνεις, και αν καταφέρνεις, να ανακουφίζεσαι από αυτά τα ζυζάνια που μπαίνουν στη σκέψη καμιά φορά και μας λένε ότι κάτι δεν θα πάει καλά με τα παιδιά μας. Πλημμυρίζω στο άγχος, είμαι γεμάτη άγχος. Βασικά, εγώ αγχώνομαι πάρα πολύ, με ταράζει η εφηβεία και η σκέψη της εφηβείας όλη. Τα μηχανάκια, οι επιρροές από τους φίλους, που κάνω αυτό γιατί το κάνει ο άλλος. Αυτό με τρομάζει πάρα πολύ και επειδή είναι και αγόρια και δεν είναι κορίτσι να μιλάμε ακριβώς την ίδια γλώσσα, να ξέρω, κατάλαβες, να καταλαβαίνω ακριβώς, με τρομάζει ακόμη περισσότερο. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό, γιατί ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Αυτό που κάνω για να ανακουφίζομαι, δεν ανακουφίζομαι, ψέματα, απλώς προσπαθώ να δυναμώνω, γιατί εγώ γενικά είμαι αγχώδης επειδή νιώθω πολλές φορές ανίκανη να λύσω κάτι ή να διαχειριστώ μια κατάσταση. Οπότε όσο πιο πολύ δυναμώνω, όσο πιο πολύ νιώθω ικανότερη, τόσο λιγότερο άγχος έχω. Και όπου βγει τώρα, καλή μου τύχη. Νομίζω πως λες κάτι μαγικό. Λέμε στη θεραπεία. Η θεραπεία στο άγχος είναι η εμπιστοσύνη στον εαυτό μας. Οπότε αυτό που λες είναι ότι όσο εμπιστεύομαι εμένα, αγχώνομαι λιγότερο. Όχι γιατί δεν θα γίνει κάτι, αλλά γιατί ό,τι και αν γίνει θα κάνω τα πάντα για να το διαχειριστώ. Ακριβώς. Πάμε τώρα για ένα πιο έτσι ιδιαίτερο μοίρασμα, θα πω, γιατί θέλω να μιλήσουμε λίγο για την περιγεννητική θλίψη. Για αυτή δηλαδή τη φυσιολογική θλίψη και κάποιες φορές και παθολογική φυσικά που υπάρχει μετά τον ερχομό του παιδιού στη ζωή μας και ειδικά τις πρώτες μέρες, πρώτες εβδομάδες. Θέλω να σε ρωτήσω αν βίωσες αυτή τη θλίψη εσύ ίδια, αν είχες κοντά σου ανθρώπους σε αυτό το μονοπάτι, τι ρόλο μπορεί να παίξει και ο σύντροφός σου, που είναι ένα σπουδαίο στήριγμα, η αλήθεια είναι όταν υπάρχει κοντά μας, και πώς κατάφερες ίσως να βγεις από αυτό. Λοιπόν, εγώ ναι, έπεσα σε αυτό, γιατί αντιλήφθηκα τη γέννηση του παιδιού μου σαν μια τεράστια ευθύνη, την οποία δεν ήμουν ικανή, όπως σου είπα και πριν, να διαχειριστώ. Δεν ήμουν ικανή να τη διαχειριστώ αυτή την ευθύνη. Έπρεπε επίσης, υπήρχε το έπρεπε να είμαι τρισευτυχισμένη, γεμάτη και να το λατρεύω και δεν αισθανόμουν έτσι. Οπότε όλο αυτό το κοινωνικό, το ότι θα έπρεπε να αισθάνομαι κάτι που δεν αισθάνομαι, μαζί με το βάρος μιας ευθύνης που μου φαινόταν τεράστια, με καταράκωσε. Αυτό που συμβαίνει σε μένα βέβαια είναι ότι έχω του κόσμου τα προβλήματα. Όταν πέφτω πολύ, έχω μία αυτοσυντήρηση που δεν με αφήνω να γίνω δυστυχισμένη. Οπότε με το που αισθάνθηκα έτσι, πήγα σε ψυχίατρο κατευθείαν, είπα τώρα πρέπει να βγεις τώρα από αυτό. Μου έδωσε θεραπεία και όταν καθάρισε λίγο το τοπίο, γιατί είσαι θολωμένος όταν σου συμβαίνει αυτό, άρχισα σιγά να τα βάζω τα πράγματα στη θέση τους, να δένομαι με το παιδί μου με το δικό μου τρόπο, να το γνωρίζω σιγά με το δικό μου τρόπο, να κατακτάει χώρο μέσα μου
αργά και σταθερά και το πήγαμε με βάση τη δική μου προσωπικότητα. Δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Και κατέληξα να είναι φυσικά το πιο αγαπημένο μου πλάσμα, να έχω αλλάξει εντελώς, να έχω αναλάβει όλη του την ευθύνη, δηλαδή τα κατάφερα στο τέλος. Νομίζω ότι η ιστορία σου θα δώσει πολύ ελπίδα, γιατί από τη μια λες να κάνουμε χώρο σε ό,τι νιώθουμε και να το φροντίσουμε αυτό που νιώθουμε. Κάποιες φορές είναι πολύ δύσκολο αυτό που αισθανόμαστε, αλλά με την κατάλληλη φροντίδα πραγματικά τα καταφέρνουμε, όπως λες, και πάμε παρακάτω και χτίζουμε και αυτό το δεσμό με το παιδί. Φυσικά. Και μια ακόμα ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι ζούμε σε μια εποχή που οι ρόλοι πατέρα και μητέρας έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Και νιώθω πως και επικρατεί μια σύγχυση, αλλά και προσπαθούμε και ιδιαίτερα οι μητέρες να αποτινάξουμε πολλές φορές από πάνω μας μια ενοχή, μια φωνή που μας λέει «Εσύ είσαι η μαμά, άρα εσύ πρέπει να...» Θέλω λοιπόν να μου πεις πόσο και εσύ ακούς αυτή τη φωνή αφενός και αφετέρου τελικά πώς πιστεύεις ότι μπορούμε και πόσο πιστεύεις ότι μπορούμε να είμαστε μαζί και οι δύο γονείς στο μονοπάτι της γονεϊκότητας, πόσο μπορούμε να μοιραζόμαστε πραγματικά το γονεϊκό ρόλο. Λοιπόν, είναι παγίδα, είναι δύσκολο, γιατί ενώ η εποχή μας όντως παριστάνει ότι έχει λυθεί αυτό το πράγμα, δεν έχει λυθεί ακριβώς. Μέσα μας μιλάνε αυτές οι φωνές, υπάρχουν όλα αυτά τα βάρη, ειδικά στις γυναίκες πρέπει να κάνει παιδί. Και όταν κάνει παιδί πρέπει να είναι και φοβερή μάνα, να κάνει το ένα, να κάνει το άλλο, να θυλάσει, να είναι μόνο αυτή από πάνω. Όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι όσο πιο πολύ είμαι ο εαυτός μου, που φυσικά εννοείται είσαι και μαμά, δεν γίνεται να είσαι μόνο ο εαυτός σου, είσαι και μαμά με τον εαυτό σου μαζί και αναλαμβάνεις και αυτή την ευθύνη του ρόλου σου. Αλλά όσο πιο κοντά μπορείς να είσαι σε σένα, τόσο πιο πολύ ευτυχισμένο θα γίνει και το παιδί σου. Και φυσικά, αν έχεις και την τύχη να έχεις και έναν άνθρωπο που μπορείτε να μιλάτε και να συνεργάζεστε καλά, αυτό το πράγμα μπορεί να εκτοξευθεί και όντως να είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μοίρασμα της σχέσης. Και είπες μιλάτε, πιστεύεις ότι η επικοινωνία τελικά είναι... Μόνο. Μας βάζει μαζί, στο μαζί. Γιατί, ας πούμε, παράδειγμα, είμαι εγώ και ο άντρας μου, εμείς διαφωνούμε σε πάρα πολλά ζητήματα. Έχουμε άλλες απόψεις, ακόμη και στα παιδιά τα ίδια. Όμως, θέλουμε, έχουμε κοινό στόχο, θέλουμε. Οπότε, μπύρι, κάπου καταλήγει αυτό το πράγμα. Ας μιλάμε, λοιπόν, κρατάμε αυτό και κάπου θα καταλήξουμε. Ας μην μένουμε στις σιωπές μας. Φωτεινή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το μοίρασμά σου. Εγώ ευχαριστώ. Κρατάω όλα όσα μας είπες και πραγματικά πιστεύω ότι θα βοηθήσουμε πολλούς ανθρώπους και πολλές μητέρες που μας ακούσαν σήμερα.